Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι από το κλειστό της Ριζούπολης. ASV εναντίον την Γκρίζε, ASV που προέρχονται από τη δεύτερη τους ήττα στο πρωτάθλημα εναντί των Undertakers με 72-71. Η Γκρίζε από δύο σερί νίκες τελευταία τους εναντί των Kings με 54-60. Από το 0-2 έχουν ανέβει στο 2-2. Για να δούμε, πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση. Ξεκινάει το τζάμπολ και το δίποδο από τον Τσαπόγα κατευθείαν το 2-0 από τους βαθμούς. Καλούς ουρανούς ξεκινούν τα πράγματα. Τώρα ο Κουτσούρης άφησε στον Ψαλιδόπουλο, βρήκε τον Καραγιώργο, τον Αναγνωστόπουλο μάλλον, τώρα ο Καραγιώργος. Μια πάσα, βρίσκει τον Ακόπουλο που ελευθερώνεται στη γωνία, παίρνει το τρίποντο, είναι άστοχος ο Κώστας, πήγε να μαζέψει και η μπάλα βρήκε πάνω στον Πλιάκο. Πολύ ωραία, ίσως εκεί ο Νακόπουλος που έχει προσδώσει και άλλη ποιότητα φέτος στο ρόστερ των Ασβών, μια πολύ καλή προσθήκη για εκείνους. Ψηλά βρίσκει τώρα το Κουτσουρί μετά την επαναφορά. Ο Κουτσουρής περνά, κάνει την λάθος πάσα αλλά βρίσκει πάνω στον Μοσχολιό, αλλά 9 δεύτερα για τους Ασβούς. Ξανά η επαναφορά με τον Σαλιδόπουλο. Καραγιώργος, στη γωνία είναι ο Αναγνωστόπουλος, θέλει να περάσει. Βγάλει για τον για τον Ψαλιδόπουλο που παίρνει το τρίποντο με τη λήξη της επίθεσης αστοχή, αλλά εκείνο ο Καραγιώργος για να μαζέψει. Βγάλε στον Αναγνωστόπουλο, θέλει να περάσει. Βγάλε ψηλά στο Κουτσουρί. Κουτσουρής μέσα για τον Ακόπουλο, σηκώνεται πάρα πολύ ωραίο το καλάθι από τον Ακόπουλο μετά την όμορφη ενεργειακή assist πλέον του Δημήτρη Κουτσουρί. Στο 2 όλα το μάτς. Ενώ συμπληρώσει το πρωταγωνιστικό λεπτό. Χριστοδούλου βρήκε τον Πλιάκο. Ο Πλιάκος για τον Τσαπόγα. Χριστοδούλου ένα τρίποντο, είναι άστοχο. Καραγιώργος με το rebound. Τώρα ξανά η ASV στο προσκήνιο με τον Κουτσουρί να κατεβάζει. Θέλει να περάσει και κερδίζει το φάουλ του Τσαπόγα. Κουτσουρής. Για το σκρίνο ο Καραγιώργος, ο Κουτσουρής θέλει να περάσει. Σταματάει την τρίπλα και περνάει στον Καραγιώργο. Εκείνος θα πατήσει ένα τρίποντο από μέση απόσταση αστοχή, αλλά ο Αναγνωστόπουλος υποδέχεται την μπάλα για το επιθετικό rebound. Ξανά ο Καραγιώργος θέλει να βρει συντέκτη και βρει στον Αναγνωστόπουλο. Με άλλα 5 σηκώνεται, δεν είναι καλό το τελείωμα. Rebound μαζεύει όμως Σχολιός. Για απέναντι, ο Καμάγκος βρήκε τον Τσαπόγα. Τσαπόγας για τον Πλιάκο, με μια τρίπλα ανεβαίνει και το βάζει ο Πλιάκος. 4-2 την Γκρίζ. Η παραφορά τώρα θα γίνει. Κουτσουρής βρίσκει τον Ψαλιδόπουλο, θέλει να περάσει με τον σκριν του Νακόπουλου, τον βρίσκει μέσα και θα κερδίσει το φάουλ ο Νακόπουλος. Πάει στην γραμμή. Κάνει την πρώτη ο Νακόπουλος. Εκείνος έχει βάλει τους δύο πόντους στον Ασβόνος τώρα. Πλιάκος και Τσαπόγα για τους Γκρίζ. Κάνει και την δεύτερη ο Νακόπουλος. Πλιάκος που μάζεψε. Τώρα θα συγχωρεί όμως Σχολιός. Δεύτερο σουτ είναι άστοχο. Πλιάκος που μάζεψε. Τώρα ο Κουτσουρής κατεβάζει ξανά για την ομάδα του. Έχει να βρει και λίγο χώρο. Και γίνει το επιθετικό φάουλ από τον Καραγιώργο. Πάμε στο screen. Μπάλα ξανά για τους Γκρίζ. Μοσχολιός. Λιάκος. Ψάχνει και βρίσκει. Σκαμάγκο, δίποδο του Τσαπόγα είναι άστοχο. Μοσχολιός όμως μάζεψε, πάει να κλέψει και ο Νακόπουλος, αλλά ανακτά την κατοχή ο Χριστοδούλου. Τώρα θα κλέψει ο Νακόπουλος από τον Σκαμάγκο. Φεύγει στην άλλη άκρη ο Κώστας, προλαβαίνει, όχι μάλλον δεν πρόλαβε, την μπάλα πάτηξε εκτός, έτσι οι Γκρίζ έχουν την ευκαιρία να διευρύνουν λίγο το προβάδισμά τους.
των δύο πόντων μόλις, 2-4 το σκορ. Χριστοδούλου και τον Τσαπόγα που θέλει να πέρασε από τα αριστερά. Λέξη του Κουτσουρί. Ο Σχολιός βρήκε τον Χριστοδούλου, παίρνει το τρίποντο και τον βάζει. Χριστοδούλου για το 2-7. Μισή ακόμη για το πρώτο δεκάλεπτο, ενώ βλέπω τον Μακρυδάκη να είναι έτοιμος να περάσει μέσα για τους ασβούς. Κουτσουρής κλείνεται στη γωνία. Άντα Κουτσουρής, Στόπουλος, Καραγιώργος, είτε εκεί στον Κουτσουρί, εκείνος πάταγε έξω. Τώρα θα πέρασε στη θέση του Καραγιώργου ο Μακρυδάκης. 7-2, η Γκρις μπροστά, ευκαιρία να περάσουν κι άλλο μπροστά άμα στοχίσουν εδώ και να χτίσουν ένα καλό προβάδισμα πάνω στο οποίο θα μπορούν να πατήσουν και στη συνέχεια. Τσαπόγας, όμως Σχολιός έβγαλε στον Σκαμάγκο. Τσαπόγας, πάντα καταλήγει στα χέρια του Χριστοδούλου, να περάσει ο Σκαμάγκος. Τρίποντο είναι άστοχο τον Χριστοδούλου, ήταν γνωστό που μαζεύει. Κουτσουρής βρήκε το Μακρυδάκι. Βρήκε το Μακρυδάκι, θα και να περάσει και δίνει το φάουλ του Σκαμάγκου. Ωραία επαναφορά. Μακρυδάκης θα το πάρει το τρίποντο, δεν θα το βάλει. Πιλιάκος και αυτό το rebound και απέναντι έχει φύγει όμως Σχολιός. Ανέβει μόνος του μέχρι πάνω, θα το κάνει, αλλά είναι επιτυχώς. Κουτσουρής που μαζεύει. 2-7 παραμένει υπέρ των Tigris. Οι Ασβοί έχουν την ευκαιρία να μειώσουν εδώ. Τριπονία, ο Ψαλιδόπουλος με το τρίποντο δεν βάζει. Μάγκος με το rebound, αρκετά οι Ασβοί. Στα δύο δίποντα, 0-2 βολές και 0-4 τρίποντα. Τώρα λίγο πιο εύκολη οι Tigris. Ο Σχολιός κάνει την μπάλα από τον Κουτσουρί. Στην άλλη άκρη φύγει ο Νακόπουλος, σηκώνεται, δύσκολη προσπάθεια, άστοχη. Ο Σαντόπουλος μάζεψε και πετάει στον κενό χώρο για τον Κουτσουρί που ερχόταν. Ο Μακρυδάκης τώρα βγάζει στη γωνία για τον Αναγνωστόπουλο, αλλά 5 έχουν οι Ασβοί. Μακρυδάκης από μακριά το τρίποντο, Πιλιάκος μαζεύει. Ο Τσαπόγας έβαλε το πρώτο καλάθι του παιχνιδιού στα πρώτα δεύτερα, έβγαλε στον Σκαμάγκο. Το τρίποντο του Σκαμάγκου ούτε αυτό θα μπει. Ανοιχτός και γρήγορος ο ρυθμός στο παιχνίδι, χωρίς πολλά καλάθια ωστόσο. Κουτσουρής, ξανά το λάθος, λέει ο Πιλιάκος αυτή τη φορά. Άλλο ένα λάθος. Ο Σκαμάγκος τώρα βρήκε στην γωνία τον Σχολιό. Ο Σκαμάγκος άφησε τώρα ψηλά για τον Πιλιάκο. Θα σηκωθεί από την μπάσα του Τσαπόγα, του Σκαμάγκου. Ούτε αυτός, ο Μακρυδάκης τη μάζεψε. Τώρα ο Νακόπουλος από την πάσα του Ψαλιδόπουλου, για δύο Αναγνωστόπουλος άστοχος, με αυτά και με αυτά το μαζεύει ο Χριστοδούλου του rebound και απέναντι ο Τσαπόγας και πάλι. Λιάκος πατάει την μπάλα, περνάει Γιώνα για να κερδίσει ένα φάουλ. Είναι βολές. Θα σουτάρει. Πάλι το μπλό. Πρώτη με ταμπλό παρακαλώ. Το 2. Λιάκος. Ο Γκρούτσης θα κερδίσει το φάουλ από τον Αναγνωστόπουλο πάνω εκεί που πήγε να μαζέψει. Χριστόπουλου. Μπαίνει μέσω άλλο Ίζος στη θέση του Πιλιάκου για τους Tigris. Το 2 το σκορ. Γκρούτσης να βρει λίγο χώρο. Μια σπάει και τον Χριστοδούλου. Χριστοδούλου απέναντι στον Μοσχολιό. Μέσα η μπάλα για τον Γκρούτσι με μια no look. Βρίσκει τον Τσαπόγα. Με τον ίδιο τρόπο θα σκοράρει και τώρα ο Τσαπόγα σε την πολύ ωραία no look του Γκρούτσι. 2-10.
Τσαπόγα, φεύγει απέναντι, βρήκε το Μοσχολιό, ξανά ο Τσαπόγας σηκώνεται, θα το βάλει και αυτό. Πρωταγωνιστούν οι Degrees. Φυσικό και επόμενο το time out. Ασφαλώς, επιστρέψαμε για τα τελευταία 3 λεπτά του πρώτου δεκαλέπτου. Μπάλα έχουν οι Ασβοί που βρίσκονται πίσω με το 2-12. Έχουν βρει σκορ μόνο με τον Νακόπουλο στην αρχή του μάτσα. Οπότε δεν έχουν βάλει κάτι άλλο. Έχουν 0 στα 5 τρίποντα, 1 στα 4 δίποτα και 0 στις 2 βολές. Οι Degrees με ένα ενεργό 0-10 σερί έχουν περάσει. Μετά τώρα ο Κουτσουρής θα κερδίσει τις 2 βολές. Το φάουλ που έγινε είναι αέρια. Βρίσκουν στο κέντρο παραπόντο οι Ασβοί να μειώσουν σε μονοψήφιο τη διαφορά. Θα κόψει τώρα ο Κουτσουρής, μάζεψε ο Μοσχολιός 3-12. Γκρούτσης απέναντι, Τσαπόγας. Να ο Γκρούτσης, έχει μπει και Ευγενίου τώρα μέσα για τον Degrees. Ένα τρίποντο εδώ από τον Μοσχολιό, καλό ήταν αλλά άστοχο. Πάνω του Μακρυδάκη, 2,5 ακόμη και κάτι για το πρώτο δεκάλεπτο. Πάτα μπροστά οι Degrees. Ο Κουτσουρής περνάει από κάτω στον Ψαλιδόπουλο, βλέπει στη γωνία. Ψαλιδόπουλος για τον Καραγιώργο, Μακρυδάκης, Κουτσουρής και πάλι 7 δεύτερα. Να μπει μέχρι μέσα, βγάζει στη γωνία και τον Νακόπουλο που παίρνει το τρίποντο, άστοχο. Ευγενίου με το rebound. Θα είναι μέχρι απέναντι ο άσος των Degrees. 45 λίγο πιο ψηλά ο Τσαπόγας, απέναντι 45 ο Αλοΐζος. Ψάχνει και μια πάσα, τη βρίσκει στο Μοσχολιό, ξανά ο Αλοΐζος, σηκώνεται πάρα πολύ ωραία συνεργασία μεταξύ Μοσχολιού και Αλοΐζου. 14-3. 48 ακόμη. Κουτσουρής θα περάσει το στόπ στον αέρα από τον Τσαπόγα από την δίβοση. Καλά εκεί. Αν το χέρι μπήκε στη φάση, στην άλλη άκρη κερδίζει το φάουλ ο Σχολιός. Έχουμε από μια τεχνική σε Μοσχολιό και Μακρυδάκη στα 2 εννιάρια των ομάδων. Στατιστικά μια μολή προφανώς, όσο δόθηκε για τις 2. Ο Ευγενίου, Γκρούτσης, Μοσχολιός με άλλο ένα τρίποντο ξανά στο πίσω μέρος του σιδέρου, αλλά μαζεύει ο Γκρούτσης, αστοχή και εκείνος. Rebound για να καθαρίσει την πάση ο Καραγιώργος. Και τώρα απέναντι έχει φτάσει ο Κουτσουρής, 1 και 19 ακόμη. Άρα ο Κουτσουρής με την μπάλα. Στο Μακρυδάκι, στη γωνία ο Ψαλιδόπουλος. Η άμυνα του Μοσχολιού που είναι και ψηλότερος, αλλά ο Ψαλιδόπουλος με ωραία ενέργεια μάζεψε. Αν ήρθε απέναντι ο Λομόναχος, είχε ανοιχτό διάδρομο Γκρούτσης, δεν άργησε να εξοχίσει για το 16-3, 50 ακόμη δεύτερα. Πάρα πολύ καλή αρχή των Degrees. Οι Ασβοί δεν έχουν καταφέρει να βρουν ακόμα τα πατήματά τους στο παιχνίδι. Μακρυδάκης, Κουτσουρής, πάρει το τρίποντο, καλό ήτανε, αλλά στον Ευγενίου μαζεύει. Φεύγει απέναντι, δίπλα του εντός του τρίποντο Μοσχολιός, ξανά ο Ευγενίου, πατήσει το τρίποντο, είναι κοντό το σουτ. Ο Ψαλιδόπουλος βλέπει απέναντι τον Νακόπουλο, θα σηκωθεί. Δεν θα ευστοχίσει. Ο Αλοΐζος με το rebound, τελευταία 10 δεύτερα όλα στη διάθεση των Degrees. Η βαθμή με τον Τσαπόγα. Η μπάλα παίζει φλιπεράκι εκεί και θα περάσει τελευταία έξω από το χέρι του Μακρυδάκη. Φορά με τον Γκρούτσι να λαμβάνει την πάση του Μοσχολιό. Παίρνει και τον drive. Ωραία κίνηση, αλλά άστοχος. Και κάπου εδώ λύγει το πρώτο δεκάλεπτο με το 16-3. Επιστρέφουμε σε το δεύτερο μέρος του πρώτου ημιχρόνου. Επιστρέψαμε.
να πάει καλά στο πρώτο δεκάλεπτο. Για να δούμε όμως στο δεύτερο. Δυναμικά εδώ με πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Ο Νακόπουλος στη στοχή από την πάσα του Μουσουρί στο backdoor. 5-16, μια ανάσα εδώ για τους ασβούς. Πάρα πολλούς χρόνους. Ακόμα βεβαίως υπάρχει για να γίνουν τα πάντα. Ο Ευγενίου το poke στην μπάλα από τον Μακρυδάκη. Επαναφορά στην baseline με τον Ευγενίου να βγάζει ψηλά στον Μοσχολιό. Εκείνος στον Τσαπόγα, άλλο ένα δίποτο. Και 2-2 τώρα θα στοχίσει. Μάθησε στην άλλη άκρη Κουτσουρής. Go με τον Καραγιώργο, περνάει ο Κουτσουρής, σηκώνεται, παραβρίσκει το σίδερο και μαζεύει ο Αλοΐζος. Ευκαιρία τώρα για έναν ευνηδιασμό εδώ για τους Διγκρις. Θα περάσει ο Μοσχολιός και θα πάρει ένα πάρα πολύ ωραίο καλάθι και φάουλ. Πολύ ωραίος ο Μοσχολιός, πάει στη γραμμή για τη συμπληρωματική του. Πολύ όμως Σχολιός και μαζεύει ο Καραγιώργος. Το 5-18 παραμένει, διαφορά στους 13. Μακρυδάκης πάρει το τρίποντο στο καλό. Ο Σχολιός με το rebound ξανά θέλει να τρέξει στο γήπεδο οι Διγκρις. Μπορούν να το κάνουν, θα φύγει ο Σχολιός, θα στοχίσει. Το φόλο από κανέναν. Και με αυτά υπάρχει στο χέρι του Σαλιδόπουλου που βλέπει απέναντι τον Νακόπουλο. Έχει πιάτο το καλάθι. Το βάλει ο Νακόπουλος. 7-18. Για τις δύο ομάδες. Γενίου. Νακόπουλος στο μαρκάρι πιεστικά. Θα είναι να κλείψει ο Κουτσουρής, αλλά περνάει ο Τσαπόγας, βρήκε μέσα τον Αλοΐζο, αστοχεί ο Αλοΐζος, Μακρυδάκης μαζεύει. Ξανά ο Κουτσουρής με την μπαλά. Έβαλε στον Μακρυδάκη, ξανά ο ίδιος, προσποιείται το φάουλ από τον Αλοΐζο. Στη θέση του Αλοΐζου θα περάσει ο Πλιάκος τώρα. Αλλάζουν τον ζήλο τους εδώ οι Διγκρις. 8 και 15 ακόμη για το ημίχρονο. Ο Κόπουλος έβγαλε στον Ζαλιδόπουλο, περνάει εκεί στο σκαλία με του Μοσχολιού, δεν αφήνει περιθώρια. Αλλά ο Νακόπουλος μάζεψε, έβγαλε έξω στον Κουτσουρί. Συντονία ξανά, ο Νακόπουλος πρέπει να σουτάρει, το κάνει, είναι εμπρόθεσμο. Όχι, δεν είναι εμπρόθεσμο το σουτ, οπότε και δεν έπεται. Δεν μετράει οπουδήποτε έπεται. Αυτό ήταν το rebound του Μοσχολιού. Η προϋπόθεση για συνδυασμό εκεί. Τον Διγκρις τώρα πάνε στο σετ παιχνίδι με τον Κρούτσι. Να περάσει, κλείνεται και η πάσα του στο πουθενά. Το λάθος του Κρούτσι, βάλε για τους ασβούς. 7-18, 1-4, 2 επιμέρους σκορ. Υπέρ των ασβών αυτή τη φορά. Για να δούμε αν θα χτίσουν πάνω σε αυτό για να κάνουν την ανατροπή. Από τη γωνία το τρίποδο του Σαλιδόπουλου δεν είναι κακό, αλλά δεν μπαίνει κιόλας. Αυτός που μαζεύει, ο Σχολιός, βρήκε τον Ευγενίου. Μπαίνει για το σκρίνο στα Πόγας. Ευγενίου θα περάσει, λάθος πάσα και ξανά. Η μπάλα στα χέρια των ασμών. Και 22, ένα φάουλ για κάθε ομάδα. Κουτσουρής, Καραγιώργος, αφήνει την μπάλα στον Ζαλιδόπουλο, είναι ψηλά ο Δημήτρης. Γιώργος, Κουτσουρής και πάλι. Και άλλα 8, διάμυνα του Πλιάκου, ο Κουτσουρής περνάει, θα σηκωθεί. Ο Πλιάκος εκεί έπαιξε πολύ αποτελεσματικά στην άμυνα, πήρε και το rebound. Βγήκα στην άλλη άκρη τώρα η Διγκρις. Είναι μέσα ο Πλιάκος, για να δούμε και στα δύο άκρα. Είναι αποτελεσματικότατος, το βάζει για το 7-20. 6-46 ακόμη. Η Διγκρις σταθερά μπροστά. 13 είναι και η μέγιστη τιμή της διαφοράς τους τώρα στο μάτς. Νακόπουλος ψηλά.
Ο Τσουρής περνάει, βρίσκει μέσα τον Καραγιώργο, ωραία η φάση αλλά άστοχος ο Καραγιώργος, ο Φλιάκος που μαζεύει 4 όλα το ημέρου σκορ. Ευγενίου θα το πάρει το τρίποντο, δεν θα το βάλει, ριμπάνα όποιον. Αυτά και με αυτά ο Φλιάκος μετά τις αλλεπάλληλες κόντρες που έκανε μπάλα. Ο Νακόπουλος κάνει το φάουλ τώρα πάνω στον Ευγενίου. Παναφορά τώρα με τον Ευγενίου να βρίσκει τον Γκρούτσι. Σχολιός. Ευγενίου. Πατάει την μπάλα, βγάζει στον Γκρούτσι, άλλα 2, θα πρέπει να σηκωθεί εκεί ο Γκρούτσις, το κάνει αλλά είναι άστοχος. Ο Νακόπουλος μαζεύει για να φύγει τώρα στον ευνηδιασμό, έχουν επιστρέψει όμως όλοι οι Degree στην άμυνα, οπότε πάνε στη β' φάση και τώρα στο σετ. Το τρίποντο όμως από τον Κουτσουρί, θα στοχίσει ο Νακόπουλος εκεί, προσπάθησε εντυπωσιακά στο follow, θα το βάλει ο Γκρούτσις με το rebound, αλλά 5 και 40 για το πρώτο ημίχρονο. Μπάλα τώρα μέσα στον Φλιάκο, χάνει και πληρώνει το κλέψιμο ο Μακρυδάκης. Έτσι απέναντι στον Ψαλιδόπουλο, θέλει και να ανέβει, το κάνει επιτυχώς. 9-20. Παραμένει σε διψήφιο η διαφορά, ωστόσο οι Ασβοί παρουσιάζονται πολύ καλύτεροι στο παρκέ αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο σε σχέση με το 6-3 του πρώτου δεκαλέπτου. Τρίποντα από το Μοσχολιό είναι άστοχο. Και Κρούτσις βγαίνουν χωρίς θέση τους, οι Αλοΐζος και Σταμάγκος. Μακρυδάκης, Κουτσουρής, θα πάρει το δίποτο Κουτσουρής από τη μέσα απόσταση, είναι άστοχος. Τώρα πρέπει να φύγουν στην άλλη άκρη με τον Μοσχολιό, η Degree και το πάρα ο Μοσχολιός με 2 βολές. Ο Μοσχολιός, παραμένει το 9-20. Κάνει και την δεύτερη, το ριμπάνο όποιον από τον Ανωστόπουλο που τώρα ξαναπέρασε ο Στενάτς. Κουτσουρής, η πάσα του χωρίς να σκέψει, εκεί σαν εκτέλεση, έκλειψε ο Μοσχολιός, στην άλλη άκρη θα σηκωθεί, θα το βάλει με αυτό. Ο πανύψηλος Μοσχολιός κάνει τους 4 πόντους με 5 rebound, 2 assist και ένα κλέψιμο. Έχει κάνει ποικίλα πράγματα για να βοηθήσει απόψε την ομάδα του. Τώρα ο Νακόπουλος θέλει να περάσει, θα σηκωθεί, είναι άστοχος. Ξανά το rebound από τον Αλοΐζο αυτή τη φορά. Έβγαλε απέναντι στον Σταμάγκο και ο Φλιάκος στο goal foul. Φοβερή οι Degrees, ιδίως όταν βγαίνουν στον ευνηδιασμό, μοιάζουν άπιαστοι. Την ταχύτητά τους αλλά και το ύψος που διαθέτουν, τις αθλητικές τους ικανότητες να ξεσπούν πολύ γρήγορα στους ευνηδιασμούς και να είναι και αποτελεσματικοί. Λιάκος για τη συμπληρωματική του βολή, το βάλει. Νακόπουλος άφησε στον Κουτσουρί. 24-9, 15 μπροστά οι Degrees, αλλά 4 λεπτά για το πρώτο ημίχρονο. Τον έλεγχο του παιχνιδιού οι Degrees, εδώ θέλει να μειώσει ο Ψαλιδόπουλος και το κάνει πολύ ωραία. Το 11-24, Χριστοδούλου βρήκε τον Αλοΐζο, εκείνος τον Μάγκο και το τρίποδο του Ευγενίου, μπαίνει και βγαίνει μπάλα στα άτυπος εδώ, ο Βίκτορας το rebound το μάζεψε. Ο Κουτσουρής, 4 φάουλ έχουν οι Ασβοί, 1 μόλις ως τώρα οι Degrees μπορούν να αρχίσουν να το εκμεταλλεύονται σιγά σιγά για να πάνε στα αποδυτήρια με αυτό το μεγάλο σχετικά προβάδισμα. Ο Μακρυδάκης είναι μια ωραία κίνηση, περνά πανέμορφο το καλάθι του Μακρυδάκη για να μειώσει εκ νέου. Στο 13-24 ο Ευγενίου θα κερδίσει ένα φάουλ.
βόλες. Α, όχι. Ναι. Είναι βόλες για τους ασμούς. Για τους Decrees, με συγχωρείτε. Θα βάλει την πρώτη Ευγενίου. Και 25 και 13-26. 3 και 11 ακόμη. Συμπληρωμένα τα φάουλ η ASV. Ένα μόλις οι Decrees. Δεν έχει χρειαστεί να προβούν σε φάουλ. Κοιτάξει από μακριά, παίρνει ένα σουτ. Είναι άστοχος, αλλά εντυπωσιακά μαζεύει. Κερδίζει το φάουλ που θα πάει και αυτός στην γραμμή για 2 βολές. Κάνει την πρώτη Νακόπουλος. Θα βάλει όμως τη δεύτερη για το 14-26, λιγότερο από 3 λεπτά. Το ημίχρονο ο Ευγενίου. Θα πάει μόνος του μέχρι πάνω, το κάνει αλλά ανεπιτυχώς. Μάζεψε ο Πλιάκος, αστοχή και εκείνος εξ επαφής, η μπάλα βγαίνει εκτός από τους Ασβίους. Προσπάθησε και να μαζέψει, δεν τα κατάφερε. Μάλλον για τους ασμούς. Τελευταία 2 και 26 του πρώτου ημιχρόνου. Σταθερά μπροστά με 12 τώρα η Decrees. Ο Τσουρής αφήνει την μπάλα να κυλήσει. Περάσει κιόλας, θα σηκωθεί. Πάρα πολύ ωραίος για να κάνει το 26-16. Αλοΐζος θα το πάρει το δίποντο, θα το βάλει το δίποντο του Κουτσουρί. Κλείνεται εκεί καλά το Χριστοδούλου, αλλά σύγχρονα βρίσκει απέναντι τον Μακρυδάκη. Γίνος ακόμα καλύτερα τον Ψαλιδόπουλο. Μαζέψει την αστοχιά του συμπαίκτη του Μακρυδάκης. Βγαίνει έξω ο Ψαλιδόπουλος για τον Μακρυδάκη. Θέλει να περάσει. Έβγαλε στον Αναγνωστόπουλο, το έβαλε ο Αναγνωστόπουλος. Για να μειώσει στους 8 τώρα, 18-26, ρίχνουν σε μονοψήφιο τη διαφορά οι Ασβοί, ωστόσο παραμένουν στη θέση οδηγού. Οι Decrees έχουν τώρα και την κατοχή με τον Ευγενίου. Να, εκείνος τον Σκαμάκο, να περάσει, βρίσκει μέσα τον Πλιάκο, ποστάρει ο Πλιάκος, είδε πολύ ωραία και ψύχρεμα τον Αλοΐζο που αστόχησε. Κουτσουρής μάζεψε, σιγά σιγά μπαίνουμε και στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Μακρυδάκης 45 βρίσκει στη γωνία τον Ακόπουλο. Θέλει να περάσει εκείνος, αλλά το βλέπει την μπάλα πολύ έξυπνα εκεί. Ο Σκαμάκου περίμενε να κάνει την reverse για να πετάξει το χέρι του. Ο ίδιος στην άλλη άκρη μεταφράζει αυτό το κλείσιμο σε πόντους για την ομάδα του και κάνει το 28-18-54, ακόμη δεύτερα για το δεύτερο δεκάλεπτο για το ημίχρονο. Κουτσουρής για τον Μακρυδάκη. Μακρυδάκη με την μπάλα. Κουτσουρής θα πάρει το τρίποντο, θα το βάλει ο Κουτσουρής. Ένα πολύ σημαντικό σουτ για τους Ασβούς λίγο πριν μπουν οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια. 28-21. Μειώνουν στους 7 οι Ασβοί και ώρα να πάει στους 7 και κάτω η διαφορά. Ο Χριστοδούλου ελευθερώνεται λίγο, παίρνει και το τρίποντο, απαντά και με το παραπάνω για το 31-21. Έχουν και δύο φάουλ να δώσουν εδώ οι Decrees, αλλά 7 δεύτερα για τους Ασβούς. Γεννίου μαρκάρει τον Νακόπουλο, θέλει να περάσει ο Νακόπουλος, θα σηκωθεί, το φάουλ είναι ψηλά και θα πάει στη γραμμή ο Νακόπουλος.
φάουλ είναι του Ευγενίου. Βάλει ο Νακόπουλος την πρώτη. 22-31. Κάνει το 23-31 και απομένει τίποτα, μισό δέκατο. Πετάει την μπάλα, βρίσκει στην οροφή του γηπέδου. Απίστευτο αυτό που έκανε ο Πλιάκος. Με τον συμπαίχτη του μπροστά. Έχουμε ένα ωραίο blooper. 23-31 και έχουμε το time out για τους Ασβούς. Επιστρέψαμε για το τελευταίο 10 του δευτερολέπτου. Για να δούμε. Σχεδίασαν οι Ασβοί στο time. 23-31 υπενθυμίζω είναι το σκορ υπέρ των Degrees. 0,5 δεκάτα του δευτερολέπτου. Τώρα έγινε επαναφορά, το τύπο από τον Νακόπουλο. Καλά βγήκε, αλλά ήταν δύσκολο. 31-23 επιστρέφουμε σε λίγο για το δεύτερο ημίχρονο. Δεύτερο ημίχρονο στο μάτς. Μετά από ένα 3-16 στην πρώτη περίοδο υπέρ των Degrees, οι Ασβοί κατάφεραν να κάνουν ένα bounce back και να σκοράρουν 21-15 στο δεύτερο δεκάλεπτο, ώστε να μειώσουν στους 8. Για να δούμε πώς θα πάει το δεύτερο αυτό μέρος. Έχουμε φάουλ από τον Κουτσουρί, αμυντικό φάουλ. Μπάλα παραμένει στα χέρια των Βαθμών. Επαναφορά. Τσαπόγας που έβαλε για το πρώτο καλάθι του παιχνιδιού νωρίς. Μετά ο Τζάμπολ πήρε κατευθείαν την μπάλα και χωρίς το διπλά ευστόχησε ένα σουτ μέσα απόσταση για 2. Έχει την μπάλα. Περνάει ωραία το σουτάκι με ταμπλό λίγο αστοχή. Γκρούτσης που μάζεψε και εκείνος είναι άστοχος. Rebound από τον Πλιάκο, θα σηκωθεί και αυτός θα το βάλει. Με την τρίτη ευκαιρία εδώ οι Degrees σκοράρουν και φέρνουν ξανά το μάτς σε διψήφια διαφορά υπέρ τους. 23-33. Τώρα και το deflection από τον Πλιάκο έχει προκαλέσει πολλούς πονοκεφάλους απόψε στο μπροστά όσο και πίσω για τους Ασβούς. Και έχουμε το θετικό φάουλ από τον Νακόπουλο, δεν είδα, συγχωρείτε. Όπως και να έχει μπάλα είναι στα χέρια, όχι, δεν νομίζω ότι ήταν θετικό φάουλ, έγινε λάθος. Όπως και να έχει μπάλα είναι στα χέρια των Degrees. Ο Γκρούτσης μια λάθος πάση για το σχολείο στο κόψιμό του. Η Ασβή τώρα με τον Κουτσουρί. Να περάσει και να ανέβει και μόνος του. Πολύ ωραία περνάει. Δεν είναι αποτελεσματικός όμως το τελείωμα. Τώρα οι Degrees με τον σχολείο για τον Χριστοδούλου. Τσαπόγας στη γωνία για τον Γκρούτσι. Έβγαλε μέσα στον Πλιάκο, θέλει να ποστάρει. Ο Πλιάκο με μια φαντεζή πάσα ψηλά και έξω στον Χριστοδούλου. Αλλά 4 Χριστοδούλου για τον Γκρούτσι. Περνάει το κλωδό του Μακρυδάκη, δεν προλαβαίνουν να κάνουν επίθεση. Οι Degrees καλή ανεβική λειτουργία των Ασβών εκεί. Δεν άφησαν τους Degrees να ξανασκοράρουν. Και τώρα έχουν την ευκαιρία να βγάλουν τους πρώτους πόντους από το δεκάλεπτο έπειτα από σχεδόν 2 λεπτά αγωνιστικά, με τον Μακρυδάκη να παίρνει το τρίποδο και να το βάζει. 26-33. Γκρούτσης για τον Μοσχολιό. Απόγας χάνει αλλά είναι αυτά. Αλλά 8, λάθος πάνω και κλείδος Αλυντόπουλος. Στην άλλη άκρη έχει φύγει ο Κουτσουρής. Βρίσκει ωραία τον Ακόπουλο που το βάζει. Και το time out νωρίς από τους Degrees. Επιστρέψαμε. Το time
time out. Οι Γκριζ βλέπουν τους Ασβούς να παίζουν καλά και στο τρίτο δεκάλεπτο, όπως μπήκαν και στο δεύτερο. Οι μέρους 5-2 έχουν μειώσει στους 5, 53-28. Κρούτσις στον deflection από το Μακρυδάκι. Αλλά 10 ο Κρούτσις, πολύ ωραία, είτε τον Τσαπόκα εκείνος μέσα, ακόμα καλύτερα στον Πλιάκο, δεν λαμβάνει καλά την πάσα, αλλά το βάζει ο Πλιάκος παρόλα αυτά. Κάνει και το double-double ο Πλιάκος με 11 πόντους και 10 rebound, δεν έχει και ένα κλέψιμο με ένα μόλις λάθος. Κουτσουρής, το λάθος του Κουτσουρί, βλέπει ο Κρούτσις, τώρα απέναντι φύγει ο Τσαπόκας. Κρούτσις για τον Χριστοδούλου που είναι ψηλά. Βρίσκει τον Κρούτσι και πάλι Χριστοδούλου. Σχολιός ξανά για τον Χριστοδούλου, το τρίποντο είναι μέσα από τον Χριστοδούλου. Πολύ ωραία έπαιξαν εκεί οι Γκριζ για να ξαναφέρουν την ρηπή οφθαλμού το προβάδισμά του σε διψήφιο 38-28. Τώρα οι Ασβοί θέλουν να κόψουν με τον Νακόπουλο ψηλά. Ο Μακρυδάκης το παίρνει και αυτό, αυτή τη φορά δεν θα είναι εύστοχος. Ριμπάνω όποιον από κανέναν, αλλά ο Νακόπουλος κερδίζει το φάουλ. Τον Πλιάκο πετάχτηκε εκεί για να μαζέψει, κατάφερε να κερδίσει το φάουλ. Τον Ακόπουλο να βρίσκει ψηλά τον Κουτσουρί. Τον Αναγνωστόπουλο ο Κουτσουρής περνά. Ωραία, θα σηκωθεί αλλά είναι άστοχος. Rebound του ίδιου. Ο Αναγνωστόπουλος περνάει από κάτω και η τάπα είναι επιβλητική από τον Τσαπόγα. Ενώ έλυγε και ο χρόνος, οπότε η μπάλα πάει στα χέρια των Γκριζ. Πολύ ωραία η αμυντική ενέργεια του Τσαπόγα. Ευγενίου 58-28. Επιθετικό φάουλ από τον Πλιάκο και η τεχνική ποινή σε εκείνον για διαμαρτυρία. Πέταξε και την μπάλα ψηλά. Την βολή της τεχνικής θα την αναλάβει ποιος? Ο Μακρυδάκης. Χάσει τη βολή, αλλά η μπάλα είναι στα χέρια των Ασβών. Έχει ακόμη το δεκάλεπτο επαναφορά. Το μισό των Ασβών θα γίνει. Ο Μακρυδάκης βρίσκει απέναντι τον Πτολιδόπουλο. Για το δίποδο του Αναγνωστόπουλου από μέση απόσταση είναι άστοχο. Ο Νακόπουλος που μαζεύει ένα πόντ στην μπάλα του Ευγενίου. Μένει η μπάλα σε χέρια Ασβών. Κουτσουρίζει με ψηλά. Πάρει το τρίποδο Κουτσουρίζει, δεν θα το βάλει. Χριστοδούλου μάζεψε. Έχει να φύγει τώρα απέναντι. Ο Λιός άφησε στον Αλοΐζο. Άστοχος ο Αλοΐζος Ψαλιδόπουλος. Κουτσουρίζ. Λάθος πάσα. Ξανά κλέβει ο Ευγενίου τώρα. Φύγει απέναντι. Στο δούρνο τώρα να έχει. Μπαίνει για το σκρίνο Τσαπόγας. Ο Δούλος σταματάει την τρίπλα και βρίσκει τον Τσαπόγα. Εκείνος ακόμα καλύτερα στο σχολείο. Μπάλα βγαίνει έξω από την παρέμβαση του Νακόπουλου. Τρία φάουλ έχουν οι Γκριζ, ένα μόλις οι Ασβοί. Στο Δούλο από μακριά το τρίποντο, δεν είναι καλό, Μακρυδάκης μαζεύει. Φυγεί μπροστά, Νακόπουλος, στη γωνία ο Ψαλιδόπουλος με το τρίποντο, εκείνος θα το βάλει. 31-38, με
Λιγότερο από 5 για το τρίτο δεκάλεπτο. Μειώνουν ξανά σε μονοψήφιο την διαφορά. Η Ασβή εδώ μια πάρα πολύ ωραία κίνηση του Ευγενίου. Θα το βάλει. Ενώ ο Χριστοδούλου παραχωρεί τη θέση του στον Σκαμάγκο. Ωραία παραφορά και ο Κουτσουρής. Συμφωνία βρίσκει τον Ψαλιδόπουλο. Θα σηκωθεί, εκείνος θα το βάλει και αυτό. 5 προσωπικούς πόντους του Ψαλιδόπουλου. Οι Ασβοί μειώνουν στους 5. 38-33, 4 και 10 ακόμη για το τρίτο δεκάλεπτο. Ευγενίου. Σκαμάγκος. Μέσα για τον Αλοΐζο, θα χάσει και ο Μακρυδάκης είναι αυτός που κλέβει. Μετάει και απέναντι στον Ακόπουλο, σηκώνεται, θα τον βάλει ο Ακόπουλος. Πάρα πολύ καλό ραν των Ασβών. Έχουν ένα ενεργό 7-0 σερί για να μειώσουν στους 3. Ενώ μιλάμε για άλλο παιχνίδι. Ευγενίου. Είναι ψηλά και βρίσκει στο low post τον Αλοΐζο. Θέλει να παίξει και στο mismatch και κλείσει και ο Κουτσουρής μέσα. Ο Τσαπόγας θα το βάλει για το καλάθι και το φάουλ. Πάρα πολύ ωραία εκεί. Οι δύο ψηλοί των Τιγκρής συνεργάστηκαν με τον Τσαπόγα να σκοράρει. Να φτάνουν τους 40 οι Τιγκρής και τώρα να έχει την ευκαιρία να φέρει το προβάδισμα της ομάδας του στους 6. Βάλει και τη βολή ο Τσαπόγας. 1-35 και πράγματι διαφορά στους 6. Κουτσουρής. Το Μακρυδάκι προσποιείται. Sidestep, το τρίποντο άστοχο. Πάουν από τον Μοσχολιό. Θα κερδίσει και φάουλ. Αλλά στα χέρια του Τιγκρής και του Σκαμάγκου συγκεκριμένα. Έξω Ευγενίου, θα το πάρει το τρίποντο, δεν είναι καλό. Ο Κουτσουρής, ο Σχολιός που προσπάθησε εκεί να μαζέψει, δεν τα κατάφερε. Ο Καραγιώργος περνά στη θέση του Ψαλιδόπουλου. ...45-41 η Ασβή με τον Κουτσουρί. Ακόπουλος, το λάθος, η έκλειψε ο Μοσχολιός, βγει μέχρι απέναντι, περνάει τους πάντες, σηκώνεται και το βάζει για να φέρει ξανά το προβάδισμα της ομάδας του στους 8. 43-35, 2,5 ακόμη. Ο Ακόπουλος πάει να χάσει ξανά, εδώ πιέζεται αρκετά, αλλά θα κερδίσει το φάουλ, πήγε να περάσει ανάμεσα από τους Σκαμάγκο και Ευγενίου. Τρίτο φάουλ του δεύτερου. Μπάλα παραμένει στα χέρια των Ασβών. Δάκης. Ωραία περνά, θα σηκωθεί. Μόνο στο τελείωμα θα τα χαλάσει, αλλά εκείνο ο Νακόπουλος. Αναγνωστόπουλος. Ωραία, είδε ξανά τον Νακόπουλο μέσα, όμως χάνει. Και κλέβει ο Αλοΐζος. Και φεύγει στην άλλη άκρη. Είδε τον Σκαμάγκο, εκείνος βλέπει τον Τσαπόγα. Ακόμα καλύτερα για τον Αλοΐζο. Αστοχή, αλλά ο Τσαπόγας μαζεύει. Σκαμάγκος ξανά με την μπάλα. Ευγενίου στις 45 περνάει από το κέντρο. Είδε πανέμορφα τον Αλοΐζο που έκανε τα βήματα. Δεν την πάσα κατευθείαν. Έπεσε εκεί στο λάθος. Κουτσουρής. Είναι και 45 ακόμη. Το λάθος του Κουτσουρί. Ο Σκολιός πάει να κλέψει, αλλά ανακτά την κατοχή. Ο Μακρυδάκης, αλλά 10 δεύτερα για τους Ασβούς. Φεύγει γρήγορα στην άλλη άκρη ξανά. Ο Μακρυδάκης που κερδίζει το φάουλ.
Διγκρίζ. Θα βάλει την πρώτη. Θα βάλει και τη δεύτερη. 37-43. Ενάμιση ακόμη για το τρίτο δεκάλεπτο πριν περάσουμε στο τελευταίο και καθοριστικό από ό,τι θα δείχνουν. Δεκάλεπτο ο Ευγενίου. Τσαπόγας για δύο. Θα στοχίσει. Rebound από ποιον, από κανέναν. Μπάλα έξω. Παραμένει σε χέρια Διγκρίζ. Βγήκε έξω από τον Καραγιώργο η μπάλα. Επαναφορά με τον Ευγενίου. Βρήκε τον Μοσχολιό, εκείνος έχασε όμως. ...43-37. Τσουρίς. Βρίσκοντας τον Ακόπουλο δεν βρίσκει στόχο. Rebound πιανού του Τσαπόγα. Κρατάει για την μπάλα. Ευγενίου. 2 λεπτό στο τρίτο δεκάλεπτο. Είναι στη γωνία με 6 μπροστά η Διγκρίζ. Αλλά 12 για την επίθεση. Τσαπόγας. Καλή άμυνα τον Ασβόνο. Τσαπόγας πατάει το δίποτο. Είναι άστοχο. Ο Νακόπουλος με το rebound. Τώρα ο Κουτσουρής θέλει να τρέξει. Προϋποθέσει εδώ για να βρει ένα γρήγορο καλάθι ασβή. Αν το βρει ο Κουτσουρής, όχι. Αστοχή εξ επαφής. Το rebound το μαζεύει ο Ευγενίου και θέλει να τρέξει στο γήπεδο. Το κάνει. Άφησε πολύ ωραία για το Μοσχολιό. Πάρα πολύ ωραίος και αυτός ο ευνηδιασμός από τους Διγκρίζ. 18 δεύτερα όλα στη διάθεση των Ασβών. Δεν έχουν φάουλ να δώσουν οι Διγκρίζ. Νακόπουλος, άλλα 10. Άφησε στη γωνία. Νάει ο Καραγιώργος, θα σηκωθεί, είναι άστοχος. Rebound του Ανορίζου, πετάει απέναντι για το Μοσχολιό. Δεν θα προλάβουν να κάνουν επίθεση οι Διγκρίζ. 45-37, επιστρέφουμε σε λίγο για το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο του μάτς. Τελευταία περίοδο λοιπόν, σε αυτό το πολύ ωραίο μάτς τώρα. 47-45 οι Διγκρίζ συνεχίζουν να βρίσκονται μπροστά. Καραγιώργος βρήκε τον Κουτσουρί. Νακόπουλος. Ο Κουτσουρής. Περάσει στη γωνία ο Καραγιώργος. Καλή άμυνα τον Διγκρίζ. Δεν αφήνει πολλά περιθώρια και διαδρόμους, αλλά ούτε σουτ. Στους αρχούς γίνεται το λάθος από τον Ανωνιστόπουλο. Βάλε στη γωνία τον Διγκρίζ. Διγκρίζ πέρα στην πρώτη επίθεση στο τέταρτο δεκάλεπτο. Είναι μπροστά με 8, 45-37. Ευγενίου με την πάσα του Σκαμάγκου. Να περάσει, βγαίνει προς τα έξω, παίρνει και το τρίποντο. Αυτό θα πει ο Τσουρίς. Μάζεψε, φεύγει στην άλλη άκρη. Πάσε την μπάλα, ο Νακόπουλος μαζεύει και σηκώνεται για το καλάθι και το φάουλ. Πάει στη γραμμή για τη συμπληρωματική του ο Νακόπουλος. 39-45. Ευκαιρία εδώ να κόψουν κι άλλο οι Ασβοί. Και το κάνουν με την εύστοχη βολή του Κώστα Νακόπουλου. 40-45 το σκορ. 9 και 13. Πάρα πολύς χρόνος για να συμβούν τα πάντα. Ευγενίου. Ο Νακόπουλος κλέβει την πάσα του σχολείου. Θα γίνεται το κλέψιμο στο κλέψιμο από τον Ευγενίου. Θα σηκωθεί πάρα πολύ ωραίο το καλάθι του Βίκτορα. 47-40. Την Γκρίζ μπροστά με 7. Τσουρίς, Νακόπουλος. Να περάσει, θα σηκωθεί.
σηκωθεί ο Νακόπουλος, καλό αλλά άστοχο το τελείωμα. Ο Αλοΐζος που μάζεψε, τώρα μπροστά έχει φύγει ο Καμάγκος. Να εξετάσει όλες τις επιλογές, φτάνει 45 και βγάζει στον Αλοΐζο. Ψηλότερα ο Ευγενίου, ανεβαίνει τώρα και θέλει να περάσει, να κερδίσει ένα φάουλ. Επαναφορά για τους Degrees. Σκαμάγκος. Στο Μοσχολιό. Λάθος. Βέβαια ο Κουτσουρής έχει πετάξει απέναντι για τον Ακόπουλο που ολοκληρώνει επιτυχώς τη φάση και έχουμε το time out για τους Degrees. 42-47 επιστρέψαμε. Οι Ασβοί έχουν μειώσει ξανά στους 5. Καταδιώκουν τους Degrees. Για να δούμε αν και η μοναδική φορά που θα περάσουν μπροστά στο μάτσι Ασβοί θα είναι και αυτή στο τέλος και αν οι Degrees πάρουν αυτό το μάτσι που το ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά με ένα 3-16 στο πρώτο δεκάλεπτο. Έκτοτε όμως οι Ασβοί έχουν καταφέρει να τους δυσκολεύσουν πάρα πολύ. Χριστοδούλου στο τρίποντο είναι άστοχος, αλλά ο Πλάκας που μαζεύει πετάει, έχει περάσει τη σέντρα όχι. Ο Σχολιός. Και 35 ακόμη η λήξη. Καραγιώργος άρχισε ωραία για το Μαγριδάκι. Άφησε στον Κουτσουρί. Συνεχίζει να έχει την μπάλα. Θα σηκωθεί απίστευτη τάπα. Η τάπα της χρονιάς από τον Τσαπόκα. Και στην άλλη άκρη φτάσει και τον βάζει ο Μοσχολιός. Αλλά τι τάπα ήταν αυτή, Χριστέ μου, από τον Τσαπόκα. 42-49. Και μπροστά και πίσω εδώ λειτουργούν άψογα. Αναφορά για τους Ασβούς. Σαλιδόπουλος για τον Κουτσουρί. Τρίποντο από μακριά, δεν είναι καλό. Rebound του Πλιάκου. Έχει από τους και 12 rebound. Λιγότερο από 7 για τη λήξη, 42-49. Μπροστά βρίσκονται σταθερά οι Degrees. Ο Σχολιός. Στο Δούλου. Το λάθος του Τσαπόγα. Αυτή τη φορά κλέβει ο Σαλιδόπουλος. Φτάνει μέχρι απέναντι. Κατά το καλάθι, θα σηκωθεί, τα κάνει όλα μόνος του και τα κάνει άψογα. 44-49, δεν αφήνουν οι Ασβοί τους Degrees να ξεφύγουν καθόλου, ούτε να πάρουν και το momentum. Ακόμη και μετά από αυτή τη φάση με τη φοβερή τάπα του Τσαπόγα και το καλάθι στην άλλη άκρη του Μοσχολιού. Λιάκος τώρα από τον Λόπα του Ευγενίου. Ο Τσαπόγας θα σηκωθεί, θα το βάλει. Πολύ ωραία συνεργασία μεταξύ Λιάκου και Τσαπόγα. Άλλη μία απόψε μεταξύ των δύο ψηλών των Degrees. Βάζει τώρα μπροστά με 7-44-51. Τελευταία 6 λεπτά ακριβώς του παιχνιδιού. Ο Κουτσουρής θέλει να περάσει, βρίσκει ωραία μέσα τον Καραγιώργο, θα σηκωθεί, θα στοχεί με την πρώτη. Τη δεύτερη μαζεύει ο Τσαπόγας. Στην άλλη άκρη ο Ευγενίου. Ωραία η πάσα του για τον Πλιάκο που αστοχεί, θα βάζει τον εαυτό του. Ο Σαλιδόπουλος που έχει μαζέψει φεύγει μέχρι την άλλη άκρη και αυτή τη φορά θα το βάλει όμως. Ο Ευγενίου μάζεψε, έχει ανοίξει πάρα πολύ το παιχνίδι, έχει ανέβει ο ρυθμός. Ο Ευγενίου είδε τον Μοσχολιό, μπάλα έξω από το μακριδάκι και το time. Θα γίνει το time για τους Degrees. Επιστρέψαμε με το time των Degrees. Μπάλα είναι στα χέρια των ίδιων. Το Μοσχολιό στην επαναφορά. Μπάλα ψηλά στον Ευγενίου. Θα πάρει το τρίποντο, θα το βάλει ο Χριστοδούλου. 44-54.
Ένα κρίσιμο σημείο. Οι Τιγκρείς ξαναβρίσκουν το διψήφιο προβάδισμα που είχαν χάσει εδώ και ώρα από τους Ασβούς που πιέζουν ασφυκτικά. Παίζουν και μπροστά στο επιμέρους σκορ με το 7-9. Κουτσουρής προσποιηθεί ωραία και έβγαλε ακόμη καλύτερα για τον Αναγνωστόπουλο. Εκείνος πέφτει κάτω, έχει κάνει τα βήματα. Μπάλα για τους Τιγκρείς. Σε ένα κομβικό σημείο τώρα. Τον Γκρούτσι να κατεβάζει. Πόγας, Γκρούτσις και πάλι. Κλείνεται και βγάζει για τον Μοσχολιό. Τσαπόγας ξανά με την μπάλα. Γκρούτσις θα πάρει το δίποντο, θα είναι άστοχο, είναι κοντό σου, αλλά μαζεύει ο ίδιος την αστοχία του. Ωραία είδε μέσα τον Τσαπόγα που σηκώνεται και αστοχή επίσης. Ο Αναγνωστόπουλος που μαζεύει, βλέπει τον Ακόπουλο στη σέντρα. Έχει κλειστεί από δύο και η μπάλα βρίσκει στο πόδι του. Στο λάθος από τον Ακόπουλο και οι Τιγκρείς εδώ εποφελούνται από την ασφυκτική τους πίεση και την παγίδα στη γωνία του μισού. Προς το κέντρο του μισού των Ασβών. 4 και 21, 54-44 οι Τιγκρείς μπροστά με 10. Γκρούτσις για τον Χριστοδούλου, άλλα 4, ο Χριστοδούλου το τρίποντο, δεν είναι καλό. Η μπάλα περνάει εκτός. Ωραία αυτή στον Αναγνωστόπουλο, αλλά λαθασμένα. Έπαιξε ο Γκρούτσις, εκεί μέχρι απέναντι. Είδε τον Τζαπόκα για δύο, άστοχος, αλλά τον φόρμα από το Μοσχολιό. Και αυτό μέσα. 56-44 σε ένα πολύ σημαντικό σημείο. Οι Τιγκρείς παίρνουν μπροστά και πάλι με 12. Κουτσουρής. Πάσα του στον Ακόπουλο. Θα πάρει το τρίποντο. Ακόπουλος, πολύ σημαντικό καλάθι εδώ για τους Ασβούς. Μειώνουν στους 9, 47-56 με 3,5 και κάτι λιγότερο να απομένουν για τη λήξη. Γκρούτσις, στο λάθος, κλέβει ο Κουτσουρής. Και απέναντι ο Μακριτάκης έχει δει τον Ακόπουλο, θα το βάλει ο Ακόπουλος. Με 5 προσωπικούς πόντους του οι Ασβοί μειώνουν στους 7, 49-56. 3 τελευταία λεπτά της αναμέτρησης. Με τους Τιγκρείς τώρα να έχουν τη κατοχή και τον Γκρούτσι να κατεβάζει. Τώρα θα κλέψει την μπάλα Μακριτάκη. Όχι, κρατάει ο Πλιάκος. Θέλει να περάσει και από κάτω, φοβερό το καλάθι του Πλιάκου. Ένα τρίποντο από τον Κουτσουρί και βρίσκει στόχο πάνω του Τσαπόγα. 49-58, λιγότερο από 2,5 για την λήξη. Γκρούτσις για τον Μοσχολιό. Βρήκε τον Πλιάκο, για δύο Πλιάκος δεν τον βάζει. Σηκώνει το Κουτσουρί και μαζεύει. Στενεύουν τα περιθώρια για τους Ασβούς. Βρίσκονται πίσω με 9. Μακριδάκης τώρα θέλει να πάει σε μια γρήγορη επίθεση. Είναι ευστοχία με το rebound από τον Αναγνωστόπουλο. Θα σηκωθεί ούτε εκείνος εύστοχος, αλλά εκείνος Ακόπουλος. Θα το βάλει και αυτό. 51-58, λιγότερο από 2. Γκρούτσις με άλλα 7, με ένα φάουλ του Κουτσουρί. Η επαναφορά, 2 φάουλ έχει κάθε ομάδα, αλλά τόσα να δώσει εννοείται. Γκρούτσις, το 51 παραμένει, θέλει να περάσει ο Φάνης Γκρούτσις, η πάσα του. Πόγας βάζει το χέρι του, η τάπα του Νακόπουλου είναι φοβερή. Και στην άλλη άκρη βρίσκει τον Ψαλιδόπουλο, δεν το βάζει ο Ψαλιδόπουλος και το rebound από τον Πλιάκο. Βλέπουμε προς το τελευταίο λεπτό.
Γκρούτσης. Χριστοδούλου βρίσκει τον Μοσχολιό. Φλιάκος στη γωνία. Στάρια, να θα βγάλει γρήγορα στον Τσαπόγα. Περνάει ο Τσαπόγα στο φάουλ του Αναγνωστόπουλου πάνω του. Θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Θα βάλει την πρώτη. 1.59-55 δεύτερα για την λήξη. Τσαπόγας θα βάλει και τη δεύτερη και το time out από τη μεριά των Ασβών. Ξανά μαζί για τα τελευταία 56 δεύτερα, 55,9 στο 60-51. Το σκορ με 9 μπροστά. Την Degrees μπάλα έχουν οι Ασβοί από το μισό των Degrees. Έχουμε προς τη λήξη του μάτς. Για να δούμε τι θα δούμε. Αναφορά. Θα γίνει Τάκης. Έχει γρήγορα, βρίσκει τον Ψαλιδόπουλο. Το τρίποντο του Ψαλιδόπουλου είναι άστοχο. 200 χιλιόμετρα από όλους. Αγκαλιά με τη νίκη η Degrees, όμως εδώ ο Πουλιάκος κάνει το λάθος. Ο Κουτσουρής κλέβει την μπάλα, έχει φύγει και κερδίζει το φάουλ από τον Τσαπόγα. 3 φάουλ για κάθε ομάδα πλέον, 40 δεύτερα για τη λήξη, 60-51 το σκορ. Φορά, περάσει και θα σηκωθεί ο Αναγνωστόπουλος για να στοχίσει. Χριστοδούλου μαζεύει και ελέγχει. Κερδίσει το φάουλ του Αναγνωστόπουλου. Τελευταίο που είχαν να δώσουν οι Ασβοί. Αναφορά. Φόγας θα πατάει την τρίπλα, αλλά βρίσκει τον Κρούτσι, παίρνει τη σέντρα, ο Κρούτσις θα σηκωθεί και θα το βάλει. Κουτσουρής μάζεψε τελευταία 18 δεύτερα. Ο Κουτσουρής για τον Μακρυδάκη, παίρνει το τρίποντο. Ο Άρης Μακρυδάκης είναι άστοχος, αλλά ο Νακόπουλος μαζεύει, κάνει και τον double-double. Ο Ψαλιδόπουλος, ούτε εκείνος θα ευστοχίσει. Χριστοδούλου με το rebound και κάπου εδώ το μάτς θα λήξει, δεν θα γίνει άλλη επίθεση. Το 60-51 θα είναι και το τελικό σκορ της αναμέτρησης. Σας ευχαριστώ. Έβαλε το σούτ εδώ Χριστοδούλου, δυστυχώς δεν το έπιασα. Με έπιασες απροετοίμαστο. 51-60 το τελικό σκορ. Δυστυχώς δεν είδαμε αυτό καλά. Θα λέγατε ότι το είδατε. Αυτό του Χριστοδούλου. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το μάτς αυτό μαζί μου. Εύχομαι σε όλες και σε όλους καλή συνέχεια.